Λοιπόν, έβλεπα. Είχα ανέβει 2-3 πριν εμένα στο Λάντε και έβλεπα, ξέρω εγώ, ότι χάνανε κόλπα τα οποία κάνανε πολύ πιο δύσκολα, ξέρεις, τις 2 μέρες πριν. Και λέω, γιατί έγινε, λέω, τι γίνεται κάτι. Καλά, το Ladder δεν το έχεις δει στο φόρουμ, ρε, εσύ το είχε ανεβάσει ο Τζίο, είχε ανεβάσει τη λίστα. Όχι, άλλο εννοώ, άλλο. Τι εννοείς? Εννοώ ότι ένας συγκεκριμένος έκανε τις 2 μέρες προηγούμενες κάτι freestyle, ξέρω εγώ, με τη μουσική πολύ ωραία και στο Ladder είχαν κάποια κόλπα τα οποία. Μιλάς για συγκεκριμένο πρόσωπο τώρα? Όχι, όλοι. Και εγώ το έκανα. Και εγώ ανέβηκα πάνω εκείνη τη στιγμή, θόλωσα, μου έλεγε, φώναζε Σκούρκος 5 δευτερόλεπτα σπίνα, κοιτούσα, τι έγινε. Λοιπόν, κακές εντυπώσεις από το National Contest του 11, αρνητικά σχόλια για άτομα, σκηνή και τέτοια, οτιδήποτε έχεις? Όχι. Όλοι ήμασταν βασικά, ειδικά το 11. Πιστεύω ότι το 12 μπορεί να υπάρξουν περισσότερα αρνητικά από το 11 όσον αφορά, ξέρω, τη συμπεριφορά ανάμεσα στα άτομα. Λόγω της ανταγωνιστικότητας μεγαλύτερης. Την πρώτη φορά ήμασταν όλοι δεμένοι. Μακάρι να είμαστε και τώρα έτσι. Και στο επόμενο έτσι. Χαλαρά. Πώς τον έκοψε ο Ματέους? Δεν ξέρει το παιδί. Δεν ξέρει τίποτα. Ρε φίλε, πρέπει να του κάνουμε ιδιαίτερα. Ξέρεις τι, είναι αυτό που λέμε, είναι όπως παίζει ένα παιχνίδι, ο Ματέος παίζει στο easy και εμείς παίζουμε στο hard. Τι να πω, Τι βλάκας μου είσαι. Δεν γίνεται, εσύ δεν μπορεί να πει. Τι να πω. Δηλαδή λες, ξέρω εγώ δεν το κάνω ποτέ αυτό. Όχι, Για μένα ρωτάς, δεν ξέρω, δεν το κάνω ποτέ. Λοιπόν, εντάξει, ο άνθρωπος δεν παίζεται. Δεν παίζεται. Εντάξει, είναι τρομερός. Λοιπόν, 3 λεπτά μας έχουν μείνει μέχρι να τελειώσουμε και σου δίνω τώρα ας αλλάξουμε θέσεις. Έχεις να μου κάνεις κάποια ερώτηση, ανάκριση, κάτι τέτοιο? Έχουμε 2,5 λεπτά, πόσα προλαβαίνω να απαντήσω? Πολλά, μισή μια στο Λοιπόν, έλα. Για περιγράψε λιγάκι τους Trickaholics. Πώς σου ήρθε η ιδέα γενικά να γίνει όλο το σκηνικό? Λοιπόν, μου ήρθε κάτι το οποίο, ξέρω εγώ, λέω The Greek Spin, μικρή ομάδα πλέον, από τα 13 μέλη παίζουμε μόνο τα 3-4. Εγώ, εσύ, ο Μάνθος, ο Ρέστης, άμα παίζει και αυτός δηλαδή, γιατί έχει χαθεί από πρόσωπου γης. Ο Άρης παίζει, εντάξει, μια χαρά, κλασικά. Και είναι άλλα 8-7 άτομα, ξέρω εγώ, που απλά δεν παίζουν, τέλος. Και είπα, θα βρω κάποιον με τον οποίο έχω άριστη χημεία. Είμαστε κοντά, γράφουμε όποτε θέλουμε, παίζουμε όποτε θέλουμε, βρισκόμαστε όποτε θέλουμε. Ο Φίβος ήταν αυτός, γιατί ξέρω εγώ μένει σε γειτονική περιοχή, Νίκαια. Ναι. Και εντάξει, με τον Φίβο τον ήξερα μήνες, ξέρω εγώ, πριν το αποφασίσουμε αυτό. Του το είπα, του άρεσε. Εντάξει, δεθήκαμε, Trickaholics. 2 άτομα. Άνετα. Μακάρι να μεγαλώσει τόσο πολύ που να μην προλαβαίνετε να κάνετε βίντεο. Αυτό ήταν πολύ κακία, έτσι. Τι? Ήταν πολύ κακία αυτό, δεν προλαβαίνουμε να φτιάχνουμε βίντεο. Μακάρι, λέω, να μεγαλώσει τόσο πολύ να έχει τόσο μεγάλη ζήτηση. Καλά, εντάξει. Κατάρα είναι αυτό. Όχι, εντάξει. Μια χαρά. Επόμενη ερώτηση, λοιπόν. Εσύ πώς τον είδες στο διαγωνισμό? Εσύ, δηλαδή, πώς το είδες? Που ξέρεις, από τα έλειπες μάτια 2 μου. μέρες και μπήκες κατευθείαν τη μέρα του διαγωνισμού, έτσι, πώς το είδες? Κοίτα, εγώ τώρα καταρχήν δεν ξέρω πώς θα το βλέπα, γιατί δεν ξέρω πώς θα το βλέπεις εσύ. Είχα 2 ώρες φροντιστήριο πριν έρθω και πίστεψε με, παίζει να ήταν λίγο με το που ήρθα. Βλέπω τη σκηνή, περίμενα κάτι πολύ μεγαλύτερο. Δεν είχα δει και φωτογραφίες από το Day 1 και Day 2. Οπότε εντάξει, λέω, δεν πειράζει, αυτό είναι. Ας περάσουμε καλά σήμερα. Και αύριο, ξέρω εγώ, εντάξει, μην με νοιάζει τι θα παίχτει αύριο, τι θα έχει γίνει μετά το διαγωνισμό. Ήρθα, ανέβηκα, έπαιξα, διασκέδασα. Γιατί πρώτα η διασκέδαση ψυχαγωγήθηκα. Ψυχαγωγία, διασκέδαση είναι 2 διαφορετικά πράγματα. Και πέρασα καλά. Και τέλειωσε αυτό. Δεν είδα τίποτα ανταγωνιστικά. Όλα μου άρεσαν. Το πιο σημαντικό. Αν είχα μόνο ένα αρνητικό, μόνο ένα, θα ήταν. Όχι, και αυτό δηλαδή, εντάξει, δεν μετράει, είναι βλακίες αυτά. Ωραία. Πες το, δώσ' το. Όχι. Λοιπόν, θα κάνουμε άλλο ένα 5 λεπτό τώρα. Με ρωτήσεις μόνο σε μένα, άμα ψήνεσαι. Γιατί σε βλέπω πολύ θερμό έμω τώρα με τις ερωτήσεις.